Πατσάς τον εμποδίζει, ο Ισπανός κρατά. Χαμηλά, πρόλαβε, αλλά απομακρύνει ο Αμερίδης. Δεύτερο δοκάρι και παλιά 2-0. Βγάζει και την ομάδα του στην κόντρα. Να ο Ορτέγκα αριστερά είναι ο Μάτζιος, τον βλέπει. Το βόλεο νωρίτερα. Βέβαια. Το βόλεο την μπάλα χωρίς να
σκαλώνει ο Ορτέγα από τη στιγμή που η ομάδα του ψάχνει το κάτι παραπάνω. Ο Βουλόπουλος στον Μάντζιο, Αναστασία δεν είναι εκεί. Ορτέγα και πάλι στο Μάντζιο, Βουλόπουλος. Πάλι μπροστά στον Ισπανό, έβρισε, έκαψε μια από τον Μάντζιο. Ορτέγα για τον Μάντζιο. Πέσε στη μεγάλη περιοχή θα κάνει. Να δέσουν να γνωρίσει όμως το στυλ παιχνιδιού του αν μπορεί η γνώση περισσότερο παγκόσμια, αλλά σίγουρα χρειάζεται όλο το χρόνο τους. Παλιά με Φάντσο, συστημένη για τον Ορτέγα. Ο Ορτέγα έκανε τη σέντρα με το δεξί Ολυμπιακό. Μανώλο θέλει να αλλάξει το παιχνίδι, να βρει στην κίνηση τον Ορτέγα. Τα κατάφερε από την Δίνο σουτ την μπάλα περνάει. Και πληρώνει την προσπάθεια. Ορτέγα για τον Μάτζιο θα δοκιμάσει. Αρμίτσε. Ορτέγα θέλετε. Παίρνει την πρωτοβουλία να μπει και πάει για το σουτ ξανά. Η κόντρα
και από άλλη κάμερα η φάση.